Ομάδα διάσωσης ντομάτας. Και αγγουριό συγκεκριμένα. Κλαδέψατε. Μην μιλάς εσύ με βλάκα. Δεν είναι. Κάνε ερωτήσεις στο... Θανάση. Θανάση. Θανάμε. Θα να είμαστε. Θα να είμαστε όλοι εδώ. Ράτσι λίγο να μιλήσεις. Και δεν υπάρχει διαφορά. Ξέρω εγώ ποιος. Εγώ ποιος. Ποιος. Δώσε τράβα. Τράβα τα παιδιά εδώ πέρα, είναι όργα εργασίας. Που δουλεύουν με κελιό. Γιορδάκα κουράζεσαι. Φίλε τρελά, δεν βλέπεις ίδρωση. Τι κρατάς ρε μαλάκα. Μαλάκα είδες, ξέρεις τι δυσκολεύει. Ανεβεί στο YouTube αυτό. Στο YouTube θα ανέβει, μπείτε να το δείτε. 10 Μεσολογγίου. 10 Μεσολογγίου, γράψτε 10.